Το εταιρικό βίντεο αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι στην εταιρική ταυτότητα της επιχείρησής σας, καθώς συμπληρώνει αρμονικά τη διαδικτυακή παρουσία κάθε επιχείρησης. Μέσα σε ένα μόλις λεπτό μπορείτε να ενημερώσετε το πελατολόγιο σας για νέες υπηρεσίες, να παρουσιάσετε τα προϊόντα σας, να προβάλλετε τις προσφορές και να ενισχύσετε το εταιρικό σας προφίλ με τον πιο οικονομικό και άμεσο τρόπο. Ένα σωστό εταιρικό βίντεο αποτελεί ένα σύγχρονο και ιδιαίτερα ισχυρό εργαλείο για τις επιχειρήσεις. Μπορείτε να παρουσιάσετε απλά και αποτελεσματικά το αντικείμενο της επιχείρησής σας, να ενημερώσετε τον καταναλωτή για τις υπηρεσίες που προσφέρετε, να προβάλλετε προσφορές ή πιθανές εκπτώσεις σε νέους και παλαιούς πελάτες, ανανεώνοντας το πελατολόγιό σας. Και όλα αυτά μέσα σε ένα μόλις λεπτό. Παρακολουθήστε 3 σύντομα παραδείγματα στο κατασκευαστικό κομμάτι. Δείτε πόσο άμεση, απλή και αποδοτική μπορεί να γίνει η προώθηση της επιχείρησής σας από την άνεση του χώρου σας με τη δύναμη ενός εταιρικού βίντεο. Επιλέξτε μία από τις 3 κατηγορίες: πλακάκια, είδη υγιεινής, κατασκευαστική εταιρεία, έπιπλα κουζίνας. Το εταιρικό βίντεο υλοποιείται ανάλογα με τις απαιτήσεις κάθε επιχείρησης.